Δύο ξένοι, η ρομαντική κομμεντή του Μέγκα που έγραψε τη δική της τηλεοπτική ιστορία. Προβλήθηκε από το 1997 μέχρι το 1999. Το γρήγορο σενάριο και οι καταπληκτικές ερμηνείες των ηθοποιών που συμμετείχαν στη σειρά μας έχουν χαρίσει άπειρο γέλιο και αξέχαστες ατάκες. Η Αλεξάνδρα Παλαιολόγου και ο Οδυσσέας Σταμούλης μας διηγούνται ιστορίες από τα γυρίσματα. Ο Αλέξανδρος Ρήγας μου πρότεινε να παίξω σε αυτή τη σειρά. Πρώτα απ' όλα το ρόλο που έκανε ο Νίκος Σιδέρης. Μετά φαίνεται πρότεινε το Πέτρο, ας πούμε, που ήταν ο φίλος του Μαρκορά. Καλησπέρα σας, κυρία Κουντουράτου. Καλησπέρα σας, κυρία μου, διαφεύγει το όνομά σας. Αγγελοπούλου. Να με θυμάστε. Σαν τη στάση στα Πατήσια. Θα σας θυμάμαι. Αχ, πολύ χαίρομαι που γίνετε φίλες. Ένας εξαιρετικά καλογραμμένος ρόλος. Όχι τόσο συμπαθής τελικά η Μίνα Αγγελοπούλου, γιατί ήταν η Αρβωνιαστικιά που ήταν και λίγο ξινούλα. Η κόρη του πτέραρχου. Μαύρα μάτια. Μαύρα φρύδια, μαύρα κατσαρά μαλλιά. Κάνε πέρα, το γιο μου γυρεύω. Καλησπέρα σας, κυρία Μαρκορά. Πάλι εδώ είσαι, χρυσό μου. Ας τον πια και λίγο να ξεκουραστεί. Ελάτε, τράβα στο κονάκι σου. Τα παιδιά θα φύγουν τώρα. Θέλω το παιδί μου, καταλαβαίνετε. Θέλω το παιδί μου. Βρε, η κυρία Μαρκορά. Φαντάζομαι περαστική. Και για λίγο. Παιδί μου. Πώς από εδώ, κυρία Μαρκορά. Αυτοί που είχαν προταθεί αρχικά, είχαν πρωτοσκεφτεί τα παιδιά το δίδυμο Ρήγας Αποστόλου. Έχω την αίσθηση πως ήταν ο Γρηγός Βαλβινός για το ρόλο του που έκανε τελικά ο Νίκος Σεριανόπουλος, η Ελένη Κούρκουλα για το ρόλο της Μαρίνας Κουντουράτου και η Νόνικα Γαλινέα για την Τέννη Μαρκορά. Τι είναι εκεί μέσα παιδιά. Τίποτα παιδί μου, μια άδεια σοφίτα είναι, σοφίτα. Είδες πως τα έλεγα. Μα πού στα κομμάτια βγήκε αυτό. Κωνσταντίνε. Μίνα. Κωνσταντίνε, τι κάνεις εκεί. Άκου τώρα ερώτηση. Μίνα, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Δεν είναι αυτό που νομίζω. Έχω γυρίσει με πρωινή πτήση από τη Θεσσαλονίκη όπου παίζω σε θέατρο. Έρχομαι στην Αθήνα για να κάνω μία σκηνή γύρισμα στους δύο ξένους. Τρέχουμε στα στούντιο να κάνω τη σκηνή ώστε να προλάβω την πτήση μου μετά να ξαναγυρίσω για το βράδυ. Πρέπει να παίξω στο θέατρο στη Θεσσαλονίκη. Φτάνουμε εκεί και το γύρισμα κολλάει και δεν γίνεται με τίποτα. Ποιο ήταν το πρόβλημα? Ότι έπρεπε να παίξει ο Νίκος μία σκηνή, ένα μποξεράκι και δεν του είχαν το κατάλληλο. Εκείνο λοιπόν έτρεξε ένας ψηρικάς βοηθός να πάει σε ένα σούπερ μάρκετ να αγοράσει ένα άλλο βρακί, ξέρω εγώ τι, και όλο το γύρισμα καθυστερούσε, διότι όπως μου είπε και τότε η διευθύντρια παραγωγής, είναι το βρακί του πρωταγωνιστή. Δώσε μου φωτιά να ανάψω, βάλε μου κρασί να πιω. Η σκηνή που εγώ δεν πρόκειται να ξεχάσω ποτέ όμως είναι στο επεισόδιο 9, το θυμάμαι ακόμα και τώρα δηλαδή, που έρχεται το επεισόδιο και βλέπω ότι είμαστε στο μπαρ αυτό του παιδιού του Νίκου Τσιμποτόπουλου που έκανε τον μαθητή, αλλά είχε και μπαρ και πηγαίναμε εκεί. Και είναι η Ευελίνα Παπούλια, η οποία χορεύει ένα τσιφτετέλι και έρχεται και λυκνίζεται μπροστά μας και είναι πολύ προκλητική και εγώ το αντιλαμβάνομαι όλο αυτό. Και σηκώμαι να χορέψω ζεϊμπέκικο, βαρύ, μητροπάνω. Εγώ όχι ζεϊμπέκικο δεν ήξερα. Δηλαδή, τόδα. Και μου πέσαν τα φτερά. Λέω, Αλέξανδρε, δεν ξέρω ζεϊμπέκικο. Πώς θα το χορέψω, του λέω αυτό. Θυμάμαι το Θανάση τον Παγώνα που ήταν καλή τώρα, ήταν στην παραγωγή. Να είμαστε σε ένα διάδρομο και να μου βάζει το τραγούδι και να μου δείχνει κινήσεις. Μετά από όλα αυτά, νομίζω ότι βγήκε μια πολύ καλή σκηνή. Αυτό είναι. Έφτασε το τέλος μιας άχρηστης ζωής. Άσε, μωρή, τις τραυζανιές και πάρ' το απόφαση. Εγώ εδώ θα μείνω. Εξάλλου, με χρειάζεσαι. Ναι, σε χρειάζομαι, Φλόρα. Ούτε τώρα, ούτε αύριο, ούτε ποτέ. Α, μην το λες, μην το λες. Όλο και κάποιος θα χρειαστεί να πλύνει το μνήμα στα 40. Έχει χάρη, χρυσό μου, που κάνουν έργα στον Κιάδα. Στους δύο ξένους τεράστια επιτυχία κάνανε η Ντίνα Κόνστα και η Χρυσούλα Διαβάτη στους ρόλους, δύο σπουδαίες κυρίες του θεάτρου. Έχω να πω για τον επαγγελματισμό τους, αυτή την καταπληκτική ταχύτητα που ήξεραν να ξεχωρίζουν το ουσιώδες από το επουσιώδες. Πώς σας φαίνονται? Ωραίες γόβες, κυρία Μαρκορά. 60.000 χρυσό μου, η μία. Τα έχουν τα λεφτά τους.
Να δεις λοιπόν που αυτές θα λιώσουν αργότερα από σένα. Βάγανε στο βουλό σου, οι φαντάροι. Βουβού! Εμένα δεν με κουβαλάνε στο σπίτι μου, τα ωραίο! Φλόρα! Και να ακούς τη λαϊκιά! Ω, Ντίνα Κόνστα, Ντίνα Κόνστα, θεά. Ντέν Μαρκορά. Λατρεμένη Ντίνα, καταπληκτική στο ρόλο της, καταπληκτική, συγκλονιστική. Η κόντρα ήταν αυτό που έπρεπε να βγει, η κόντρα τηλεοπτική, γιατί αυτή ήθελε την Μαρίνα Κουντουράτου και δεν ήθελε εμένα που με αποκαλούσε, δεν θυμάμαι πώς. Χιλιάδες επίθετα είχε βρει για μένα, πάντως το ξινί ήταν το μόνιμο, ας πούμε, που με αποκαλούσε. Χάι Μαρίνα, έλα χρυσό μου, κάθισε, μη στέκεσαι όρθια. Και έλεγες ότι τα έχουμε δει όλα σε αυτή τη ζωή. Πέτρο, παιδί μου, περιποιήσου την καλεσμένη μας. Ναι, μάλιστα. Τι είναι, σας προσφέρουμε, Δεσποινής? Την Αντιγόνη. Θα τη φάτε εδώ ή να σας τη τυλίξουμε? Ο Νίκος Ασεριανόπουλος ήταν ένα πάρα πολύ γλυκό παιδί και πολύ κλειστό. Παρότι παίξαμε τόσες σκηνές και μοιραζόμασταν και το ίδιο καμαρίνι, δεν μπορώ να πω ότι ξέραμε πολλά ο ένας για τον άλλον κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων. Ανάκημινα! Αγάπη μου, είσαι καλά? Εσένα τι σου είπαν, είναι? Που τρέμεις ακόμα, έλα, έλα, ηρέμησε, πάει τώρα, πέρασε. Ποιο? Γεια σε εδώ. Τι? Μα εσύ δεν είσαι χτυπημένος. Θα έπρεπε. Καλά, δεν σε δίρανε κάτι Ουκρανοί. Έτσι με πήραν και μου πάρα την ασφάλεια. Η σχέση μου με τον Νίκο το Σεργιανόπουλο ήταν εξαιρετική. Έχω μόνο καλά πράγματα να θυμάμαι.